που είναι τώρα σε μια νέα επίθεση με νέο πρόσωπο στην πεντάδα τον Βασίλη Ξανθόπουλο. Αυτό το τρίπερα, ο Μούρτος για τον Άρη που ψάχνει σκορ, είναι και ο White πλέον στο παιχνίδι. Una partita tipo amichevole che ripensa. Subito a cercare il canestro e prende subito il fallo. Molto per cui giocare, qui Cinciarini si fa soffiare il pallone in modo molto banale da Waters, Mortus a segno con il suo coach Dimitrios Privcis che abbiamo visto inquadrato in precedenza da 3 punti, a segno Spiros Mortus, time out, di trovare canestri un po' più facili in velocità e qui vediamo la bomba di Mortus, insomma un E7 non brillante per continuità in questi primi minuti. Hai detto la parola, continuità. Una palla persa qui, un rimbalzo in attacco ceduto là, una penetrazione ceduto qua e ovviamente all'intervallo consegna il pallone nelle mani di Xantopoulos, crossover per battere Cerella e poi lo scarico per Mortus da 3 punti a segno 18 spalle a canestro da 3 punti. Cinciarini sul secondo ferro, Barac lotta rimbalzo e cattura rimbalzo offensivo per poi venire Μούρτος πλησιάζει Σίμτσακ και πετυχαίνει την αδύνατη πλευρά. Πάσα, ο Μούρτος, πολύ καλή Σίμτσακ, πάσα. έξοχη ασίστα. 46-22 για να βάλει τις βάσεις ώστε να συνεχίσει αυτό το αίτητο σερί στην έδρα του. Και εδώ το θέαμα από τον Μούρτο στην backdoor πάσα του Ξανθόπουλου. Εναντίον της ζώνης και είχαμε ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. 74-54, βλέπετε και πάλι από το γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Ο Ξανθόπουλος με τον Μούρτο από τη γωνία για 3. 80-57 από σημασία. Έχει ο Άρης με 10 στα 18 τρίποντα. Εδώ το 10ο. Waters. Μακνίλ. Ο Μούρτος από την γωνία και δικαιώνει τα ποσοστά του έως τώρα στο EuroCup. Έχει ένα 50% στα τρίποντα σφύριγμα από τον Λιθουανό διαιτητή, τον Γιασεβίτσιους, αλλά και τον Βέλγο. Waters. Ο Μούρτος. Σουτ 2 πόντων. Εύστοχος. 64-63. Ο Άρης περνάει μπροστά. Με τον αρχηγό του τον Σπύρο Μούρτο. Time out στο παιχνίδι. Θα μείνουμε όμως εδώ. Θα μείνουμε στο Νίγκαλιτς Χολ. Πατούσε για λίγο. Νίκο, σε ακούμε. Νίκο. Ναι, θα πρέπει να πούμε ότι... Το 50% και έχασε μια επίθεση μετά από ώρα. Ο Μούρτος έκανε την διείσδυση με το... Να δίνει την πλευρά Ξανθόπουλος στην έξτρα πάσα. Ο Μακνίλ και καλάθι από τον Μούρτο. Αυτό είναι σου τριών. Στο μισό της τρίτης περίοδου ακριβώς. Ο White ελευθερώθηκε και έδωσε στον Μούρτο. Waters μπήκαμε στο τελευταίο πεντάλεπτο. Ο Μούρτος για 3. 62-50 η διαφορά. Για πρώτη φορά φεύγει πάνω από τους 10, πάει στους 12. 62-50 ο Άρης. Time out. Θα μείνουμε εδώ. Θα δούμε πώς ο Σπύρος Μούρτος, ο αρχηγός του Άρη, σε σουτ 3 πόντων ευστοχή και ξεσηκώνει τον κόσμο, δίνοντας τον Άρη αυτό το σημαντικό πλεονέκτημα των 12 πόντων. Πραγματικά.